πολιτική ιστορία, το ιδιαίτερο κλίμα και η γεωγραφική θέση της Ελλάδας, ένα σταυροδρόμι ανάμεσα σε τρεις υπήρους, της χαρίζουν ένα μοναδικό φυσικό περιβάλλον. Ελάτε μαζί μας σε ένα υπέροχο ταξίδι στην πανέμορφη ελληνική φύση. Ελάτε σε μια ένιωτη αναζήτηση, ακολουθώντας το πέταγμα ενός αίματος. Η Ευρυτανία, η χώρα των βουνών. Εδώ τα βουνά μαζί με το υγρό στοιχείο δημιουργούν μια μοναδική αρμονική συμφωνία. Πάνω από το Καρπενήσι ψώνεται το Βελούχι, ένα από τα ομορφότερα βουνά της χώρας μας που περιλαμβάνεται στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Προστασίας της Φύσης δίκτυο Natura 2000. Το Βελούχι με το χιονοδρομικό του κέντρο είναι πάντα ένας πόλος έλξης χειμερινού τουρισμού. Στην Ευρυτανία τα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί σύγχρονες ξενοδοχειακές μονάδες που προσφέρουν υψηλού επίπεδου υπηρεσίες. Κάποιοι ονομάζουν την Ευρυτανία Ελβετία της Ελλάδας. Η αλήθεια είναι ότι δεν αρκεί ένα ταξίδι για να γνωρίσει κανείς την Ευρυτανία. Γεμάτη από βουνά, ποτάμια, λίμνες και πανέμορφα χωριά, κρύβει σε κάθε γωνιά ευχάριστες εκπλήξεις. Ελάτε μαζί μας να τις ανακαλύψουμε. Το χιονοδρομικό κέντρο απέχει από το Καρπενήσι 12 χιλιόμετρα και αποτελεί τον κύριο πόλο έλξης χειμερινού τουρισμού στην Ευρυτανία. Το περιβάλλον της Ευρυτανίας είναι μοναδικό και δίνει τη δυνατότητα για μια αειφόρο ανάπτυξη. Τα τελευταία χρόνια η ιδιωτική πρωτοβουλία με την ενίσχυση ευρωπαϊκών προγραμμάτων όπως το γνωστό Leader Plus μαζί με την επιστημονική και τεχνική υποστήριξη αναπτυξιακών εταιριών όπως η Τριχονίδα ΑΕ έχουν δημιουργήσει και συνεχίζουν να δημιουργούν υποδομές που έχουν ως στόχο την ολοκληρωμένη ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής και παράλληλα την προστασία της φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Μια αειφόρο ανάπτυξη. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας με προορισμό τον παραδοσιακό οικισμό του Αρισχάδης που είναι χτισμένος στις νότιες πλαγιές του Κηφριστού. Στον οικισμό λειτουργούν παραδοσιακοί ξενώνες, πολλοί από τους οποίους κατασκευάστηκαν με την ενίσχυση του προγράμματος Leader Plus και την υλοποίηση από την αναπτυξιακή εταιρεία Τριχονίδα ΑΕ. Η Ευρυτανία προσφέρεται για εναλλακτικές ήπιες μορφές τουρισμού. Έτσι, στην περιοχή έχει αναπτυχθεί μια άρτια και υψηλής ποιότητας υποδομή για εναλλακτικές δραστηριότητες. Στην ανάπτυξη αυτή έχει συντελέσει και η αναπτυξιακή εταιρεία Τριχονίδα ΑΕ με το πρόγραμμα Leader Plus. Μία από τις πιο γνωστές δραστηριότητες είναι το ράφτινγκ, η κατάβαση ποταμών με ειδικές φουσκωτές βάρκες. Τα ποτάμια της Ευρυτανίας προσφέρονται για τους λάτρεις αυτής της δραστηριότητας. Συνεχίζουμε το μαγευτικό μας ταξίδι στα χιονισμένα Άγραφα. Έναν εξαιρετικά αγαπητό προορισμό για τους λάτρεις του εναλλακτικού τουρισμού. Άγραφα. Ένας τόπος γεμάτος από άγρια βουνά, θρύλους και παραδόσεις. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας στα βουνά με προορισμό τον νομό του Λακαρδανίας, το φυσικό πάρκο της Ελλάδας, όπως λένε οι ειδικοί. Το Πανετολικό είναι το ψηλότερο βουνό της Λακαρδανίας και βρίσκεται στα ανατολικά του νόμου.
υψηλότερη μορφή του Νοικαία Βιέννα. Το ορειβατικό καταφύγιο Πανετολικού βρίσκεται σε μια ελαττόφυτη περιοχή πάνω από το χωριό Περιστέρι, σε υψόμετρο 1170 μέτρων. Το καταφύγιο κατασκευάστηκε το 2001 μέσω της αναπτυξιακής εταιρείας Τριχονίδα ΑΕ και της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης Ετωλοκανανίας. Το 2003 με το πρόγραμμα Leader Plus μέσω της αναπτυξιακής εταιρείας Τριχονίδα ΑΕ έγιναν βελτιώσεις του κτηρίου, των εγκαταστάσεων, του εξοπλισμού και του περιβάλλοντος χώρου. Στην καρδιά της Ετωλοκανανίας βρίσκεται η λίμνη Τριχονίδα, η μεγαλύτερη λίμνη της Ελλάδος. Τα κύρια προϊόντα που παράγει η περιοχή είναι ελιές και ελαιόλαδο, κυπευτικά και ασπεριδοειδή. Το πρόγραμμα Leader Plus μέσω της αναπτυξιακής εταιρείας Τριχονίδα ΑΕ έχει επιδοτήσει ελαιοτριβία και τυποποιητήρια ελαιόλαδο. Σημαντική είναι επίσης και η κτηνοτροφική παραγωγή με τα γαλακτοκομικά προϊόντα που προκύπτουν από αυτή. Στο δημοτικό διαμέρισμα Καμαρούλας του Δήμου Αγρινίου λειτουργεί μια σύγχρονη τυροκομική μονάδα. Με το πρόγραμμα Leader Plus και τη συμβολή της Τριχονίδας ΑΕ έγινε η επέκταση και ο εξυγχρονισμός της μονάδας. Στις σύγχρονες εγκαταστάσεις της μονάδας παράγονται πολλά είδη τυριών και γαλακτοκομικών προϊόντων. Τα προϊόντα αυτά διατίθονται στην εγχώρια αγορά, καθώς επίσης εξάγονται στην Αυστραλία, Αμερική και στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για το Αγρίνιο. Η πόλη του Αγρινίου βρίσκεται στην Ετωλική Πεδιάδα, κοντά στους πρόποδες του όρους Πανετολικού. Το Αγρίνιο είναι η μεγαλύτερη πόλη του νομού και έδρα της αναπτυξιακής εταιρείας Τριχονίδα ΑΕ. Το Αγρίνιο είναι μια όμορφη και σύγχρονη πόλη. Αποτελεί συγκοινωνιακό κόμβο, εμπορικό, αγροτοβιομηχανικό και πνευματικό κέντρο της περιοχής. Εδώ βλέπουμε τις διατηρητές καπναποθήκες του Παπαστράτου μαζί με τις πιο σύγχρονες. Στο κέντρο του Αγρινίου βρίσκονται οι κλασικές καπναποθήκες των αδελφών Παπαπέτρου, ένα εντυπωσιακό τετραόροφο κτίριο που αγοράστηκε από το ελληνικό δημόσιο. Στο Αγρίνιο αξίζει να επισκεφτείτε το Αρχαιολογικό Μουσείο. Το μουσείο χτίστηκε με δωρεά των αδελφών Παπαστράτου και περιέχει ευρήματα από τους αρχαιολογικούς χώρους της Ετωλοκανανίας. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για τις τεχνητές λίμνες του Αχαιλλώου. Αρχαία Στράτος. Τα ερείπια της σώζονται κοντά στη δυτική όχθη του Αχαιλλώου. Πόλης μεγίστη της Ακαρνανίας, αναφέρει ο Θουκυδίδης. Η πόλη Στράτος στην αρχαιότητα ήταν πρωτεύουσα των αρχαίων Ακαρνάνων. Τα τείχη της Στράτου έχουν κυκλικό σχήμα και σώζονται πύργοι και πύλες των κλασικών χρόνων που διατηρούνται άρεστα. Ο επισκέπτης σήμερα μπορεί να περιηγηθεί τον αρχαιολογικό χώρο και να θαυμάσει το μεγάλο αρχαίο θέατρο της Στράτου, χωρητικότητας 6.000 θεατών. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για την τεχνητή λίμνη Καστρακίου, ένα από τα αξιοθέατα της περιοχής που αναπτύσσεται τουριστικά. Πάνω από τη λίμνη, σε μια υπέροχη τοποθεσία, στους πρόποδες των χωριών του Βάλτου, με τις επιδοτήσεις του προγράμματος Leader Plus, μέσω της αναπτυξιακής εταιρείας Τριχονίδα ΑΕ, δημιουργήθηκε ένας παραδοσιακός οικισμός. Η περιοχή αποτελεί έναν ιδιαίτερο προορισμό με πολλά αξιοθέατα. Ελάτε μαζί μας να ανακαλύψουμε την περιοχή. Ένα από τα πολλά αξιοθέατα είναι τα άγρια άλογα του Πεταλά. Συνεχίζουμε την περιήγησή μας στην περιοχή του Δήμου Ινάχου
στα χωριά του Βάλτου. Ο ποταμός Ίναχος, παραπόταμος του Αχελώου, συνοδεύει τη διαδρομή μας μέχρι το πέτρινο μονότοξο γεφύρι της Βέργας που πρόσφατα συντηρήθηκε. Η περιοχή των χωριών του Βάλτου είναι πανέμορφη, ιδανική για τους φυσιολάτρες. Οι τεχνητές λίμνες του Αχελώου δημιουργούν μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα και κάνουν το τοπίο μαγευτικό. Τα όρη του Βάλτου, μια μοναδική περιοχή, σας περιμένουν για να την ανακαλύψετε. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για την περιοχή του Ξηρομέρου. Παρότι λέγεται Ξηρόμερο, ένα μεγάλο μέρος του έχει αρκετά νερά, όπως τον Αχελώο και τις λίμνες Οζερό και Αμβρακία. Η λίμνη Οζερός ή Γαλίτσα βρίσκεται νότια της Αμβρακίας και μέσα στο ίδιο βύθισμα με αυτή. Μια ευχάριστη έκπληξη. Ένα κοπάδι από πελεκάνους καταφτάνει στη λίμνη ψάχνοντας να βρει την τροφή του. Ο Οζερός σχηματίζεται από τα νερά του Αχελώου που εκλωβίζονται στην περιοχή όταν αυτός υπερχειλίζει, αλλά και από μικρούς χυμάρους. Η σύγχρονη ανάπτυξη, οι νέες τεχνολογίες, η ανάγκη του ανθρώπου για παρθένες περιοχές, ο τουρισμός, ο σύγχρονος άνθρωπος της πόλης χτυπάνε την πόρτα αυτών των περιοχών. Αν θέλουμε να διαφυλάξουμε το φυσικό και πολιτιστικό περιβάλλον, αλλά και τις ιστορικές μας μνήμες, πρέπει να προστατεύσουμε όσο μπορούμε καλύτερα περιοχές σαν την Ευρυτανία και την Πετρολακανανία. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα κοινοτικής πρωτοβουλίας Leader Plus και η αναπτυξιακή εταιρεία Τριχονίδα ΑΕ με την αξιοποίηση, διαχείριση και προστασία των φυσικών πόρων και γενικότερα την ολοκληρωμένη ανάπτυξη των περιοχών έχουν συντελέσει στην προστασία του σπάνιου φυσικού περιβάλλοντος και της μοναδικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Ένα ταξίδι στην Ελλάδα δεν τελειώνει ποτέ. Ανακαλύψτε την Ευρυτανία και την Πετρολακανανία, ένα μοναδικό φυσικό παράδεισο.